Σήμερα το ΚΕΠΕΠΣΥ, σε συνεργασία με το Σύλλογο Διδασκόντων και το Σύλλογο Γονέων και Κηδημόνων του 24ου Δημοτικού Σχολείου, υλοποίησε ένα σεμινάριο με θέμα την ενδοσχολική βία. Μέσα από το σεμινάριο προσπαθήσαμε να εστιάσουμε σε βασικούς άξονες γύρω από αυτό το φαινόμενο, όπως να δώσουμε ένα σαφή και συγκεκριμένο ορισμό για την ενδοσχολική βία στους γονείς και να το διαφοροποιήσουμε από τις συγκρούσεις που πολλές φορές συμβαίνουν μέσα στην ομάδα των παιδιών. Μιλήσαμε για τις μορφές της βίας, τη λεκτική, τη σωματική και δώσαμε έμφαση και στην διαδικτυακή μορφή της βίας. Ενώ αυτό που θέλαμε έτσι να επικεντρωθούμε περισσότερο είναι να δούμε ποιες είναι οι βασικές αιτίες που μπορούν να οδηγήσουν ένα παιδί να υιοθετήσει μια συμπεριφορά του θήτη ή του θύματος. Αυτό που μας ικανοποίησε πάρα πολύ ως επιστημονική ομάδα του κέντρου, πέρα από την απήχηση του κόσμου, είναι και την ενεργή συμμετοχή που είχαν κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου, εκφράζοντας τις σκέψεις τους, τις απόψεις τους και τους προβληματισμούς τους πάνω σε αυτό το φαινόμενο που μας απασχολεί όλους. Να μείνουμε σε αυτό που είπατε, ότι δεν είναι πολύ εύκολο στις μέρες μας να μεγαλώνεις ένα παιδί, με δεδομένο ότι υπάρχουν προβλήματα στην οικογένεια, υπάρχουν προβλήματα στα σχολεία, άρα υπάρχει μια φοβερή ισορροπία. Πού να δώσουμε έμφαση, στο συναίσθημα? Αυτό που τονίσαμε είναι ότι το πρώτο είναι να έχουμε μια ουσιαστική επικοινωνία με τα παιδιά. Τι σημαίνει ουσιαστική επικοινωνία? Να μπορώ να σε βλέπω, να σε ακούω με την ψυχή μου για να σε καταλάβω. Το άλλο πάρα πολύ σημαντικό για να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες της ζωής που μπορεί να βιώσει ένα παιδί είναι να ενισχύσουμε την αυτοεκτίμησή του, πώς βλέποντας τις δεξιότητες και τις ικανότητές του και να τις τονίζουμε. Και το άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι να ακούμε τα συναισθήματα των παιδιών τους. Γιατί με αυτόν τον τρόπο τους δείχνουμε ότι είμαστε δίπλα τους και κοντά τους και το έχουν ανάγκη τα παιδιά στη σύγχρονη εποχή που ζούμε.